Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για το μεγάλο μας ταλέντο και πρωταθλητή Ελλάδος, τον Δημήτρη Σελεβεντά. Είναι μόλις 21 ετών και ξεκίνησε να ασχολείται με το γαλλικό μπιλιάρδο στην ηλικία των 6. Προπονητής ο πατέρας του, ο οποίος με τη μεγάλη γνώση και εμπειρία του τον μοίησε στα μυστικά του αθλήματος και του μετέδωσε το μικρόβιο. Μόλις 17 ετών στέφθηκε πρωταθλητής Ευρώπης στην κατηγορία νέων. Το 2022 βγήκε δεύτερος στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Νέων κάτω των 22. Μετά από αυτή την σπουδαία επιτυχία, ξεκίνησε την αγωνιστική του δράση σε διεθνείς αγώνες ευρωπαϊκού και παγκοσμίου επίπεδου στην κατηγορία των ανδρών. Το 2023 στέφθηκε πρωταθλητής Ελλάδος. Αντιμετώπισε στον τελικό τον κορυφαίο Έλληνα αθλητή Νίκο Πολυχρονόπουλο. Ο Δημήτρης και οι υπόλοιποι νέοι αθλητές είναι το μέλλον του ελληνικού μπιλιάρδου και αποτελούν πηγή έμπνευσης προς τα νέα παιδιά που θα θελήσουν να ασχοληθούν με το άθλημα.